Να καλησπερίσω όλους και όλες. Είμαι η Αγγελίνα Κουρούμπαλη, είμαι συνεργαζόμενη ερευνήτρια στο Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας με πολυετή εμπειρία στην ψηφιακή υγεία και διευθύνουσα της έρευνας στο Hellenic Digital Health Cluster. Σήμερα είναι η δεύτερη διαδικτυακή συνάντηση με τίτλο Unite Learning Circles για την ψηφιακή υγεία. Είναι μια σειρά από webinars της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας σε συνεργασία με το Hellenic Digital Health Cluster για την παρουσίαση των δωρεάν διαδικτυακών μαθημάτων του έργου Unite, καθώς και διάφορων παραδειγμάτων και εμπειριών από την αγορά και το ελληνικό οικοσύστημα καινοτομίας. Στο πρώτο μισό θα σας παρουσιάσω το μάθημα και στο δεύτερο μισό θα έχουμε μια συνάντηση και συζήτηση με μέλη του κλάστερ μας και συγκεκριμένα με την κυρία Σπυριδούλα Τρακάκη από την εταιρεία Κακουσίν και στη θέση της κυρίας Ιωάννας Μιχαλοπούλου, που δεν μπορούσε να είναι σήμερα μαζί μας, τον Senior Associate της εταιρείας Μιχαλοπούλου και Associates, Ενία Σπηλιώτη. Θα ήθελα τώρα να μοιραστώ την οθόνη μου μαζί σας. Και ας ξεκινήσουμε. Σήμερα το σεμινάριό μας αφορά το δεύτερο μάθημα του έργου Unite, όπου παρουσιάζει τις σύγχρονες εξελίξεις στην καινοτομία, στην ψηφιακή υγεία και στην ευεξία. Το πρώτο μάθημα έγινε στις 28 Μαΐου και αφορούσε τα ψηφιακά οικοσυστήματα και πόσο σημαντικά είναι στην προώθηση και στην ανάπτυξη της καινοτομίας, και μπορείτε να βρείτε το αντίστοιχο recording στην ιστοσελίδα μας, αν θέλετε να το παρακολουθήσετε, αλλά και να μπείτε και στην ιστοσελίδα του Unite και να βρείτε το αντίστοιχο μάθημα. Σήμερα αυτό που θα δούμε είναι την εισαγωγή στο έργο Unite, τι είναι και πώς θα παρακολουθήσετε το MOOC, που ήθελα και εγώ να μάθω τι σημαίνει. Σημαίνει Massive Open Online Course, που σημαίνει ότι είναι μαθήματα που αφορούν ένα περιόριστο αριθμό φοιτητών ή μαθητών. Έχουν πρόσβαση όλοι χωρίς προϋποθέσεις και γίνονται εξ ολοκλήρου online, καθώς και παρουσιάζουν ένα δομημένο πρόγραμμα εκπαίδευσης. Στη συνέχεια θα δούμε πώς μπορείτε να βρείτε αυτό το μάθημα, να εγγραφείτε και να το παρακολουθήσετε, και θα ακολουθήσει μια ανάλυση των περιεχομένων των ενωτήτων του μαθήματος και πώς όλο αυτό συνδέεται με την ελληνική πραγματικότητα σήμερα. Το έργο Unite ξεκίνησε το Σεπτέμβριο του 2024 και έχει ημερομηνία ολοκλήρωσης τον Αύγουστο του 2028. Είναι ένα ευρωπαϊκό έργο που διασυνδέει διαφορετικές ευρωπαϊκές περιφέρειες και φορείς γύρω από την ψηφιακή υγεία. Και η βασική ιδέα είναι να δημιουργηθεί ένα ανοιχτό οικοσύστημα καινοτομίας, όπου δημόσιοι φορείς, επιχειρήσεις, ερευνητικοί οργανισμοί, αλλά και η κοινωνία των πολιτών μπορούν να συνεργαστούν και να αναπτύξουν λύσεις που θα απαντήσουν σε πραγματικές ανάγκες των συστημάτων υγείας. Το έργο εστιάζει σε θέματα όπως η γύρανση του πληθυσμού, η απομακρυσμένη και προσωποποιημένη φροντίδα, η καλύτερη αξιοποίηση των δεδομένων υγείας, η υποστήριξη του ανθρώπινου δυναμικού στην υγεία. Και στο πλαίσιο αυτό, οι εταίροι του Unite αναπτύσσουν δράσεις συνεργασίας, χρηματοδότησης, πιλωτικών εφαρμογών, εκπαίδευσης, ώστε η ψηφιακή καινοτομία να περάσει πιο γρήγορα από την ιδέα στην πράξη. Οι εταίροι του έργου είναι διαφορετικοί και εκπροσωπούν διάφορα ευρωπαϊκά οικοσυστήματα ψηφιακής υγείας και καινοτομίας, καθώς και περιφερειακής ανάπτυξης. Συμμετέχουν περιφερειακές αρχές, οργανισμοί καινοτομίας, και το έργο συνδέει τη γνώση, τις επιχειρήσεις και τις δημόσιες πολιτικές με τις ανάγκες των συστημάτων υγείας. Είναι διεπιστημονικό και είναι στο πλαίσιο των calls της Ευρωπαϊκής Επιτροπής που λέγονται Digital Health Valleys.
Λίγα λόγια τώρα για το κλάστερ. Το Hellenic Digital Health Cluster είναι πρωτοβουλία του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας και περιλαμβάνει 48 φορείς. Στόχος είναι να ενισχύσει τις συνεργασίες, την καινοτομία και την εξωστρέφεια στο ελληνικό οικοσύστημα ψηφιακής υγείας και συμμετέχει ενεργά σε διάφορα καινοτόμα έργα που αφορούν την ψηφιακή υγεία, όπως η διαχείριση δεδομένων υγείας, η ανάπτυξη λύσεων τηλεατρικής και άλλα. Βλέπετε εδώ κάποια λογότυπα των έργων μας, καθώς και τη συμμετοχή μας σε διεθνή δίκτυα. Σε εμάς μπορείτε να απευθυνθείτε είτε θέλετε να σχεδιάσετε μία ιδέα για χρηματοδότηση, είτε θέλετε να βρείτε τον κατάλληλο partner για να προχωρήσετε κάποια συνεργασία. Επίσης, έχουμε τακτικές συναντήσεις όπου μπορούμε να παρουσιάζουμε τα μέλη μας, ώστε να δημιουργηθούν πραγματικές συνέργειες που να έχουν αντίκτυπο και στον κάθε φορέα, αλλά και γενικότερα στην κοινωνία. Το σημερινό μάθημα λέγεται State of the Art in Innovation in Digital Health and Wellbeing. Τι γίνεται σήμερα στον τομέα της καινοτομίας, στην ψηφιακή υγεία και στην ευεξία. Η δεξιά βλέπετε την πλατφόρμα του Unite, όπου έχει αντίστοιχα το σημείο που πατάτε courses μαθήματα και βλέπετε τα δύο μαθήματα που έχουν αναπτυχθεί. Και το συγκεκριμένο μάθημα έχει ως στόχο να παρουσιάσει την ψηφιακή υγεία και τις εξελίξεις και τις ευκαιρίες που προσφέρει, αλλά και τις προκλήσεις, όπως ας πούμε το AI Act, την ασφάλεια των δεδομένων, τη διαλειτουργικότητα και πώς μπορούν οι φορείς να αξιοποιήσουν όλο αυτό το οικοσύστημα και των τεχνολογιών αλλά και των ρυθμιστικών πλαισίων για να προωθήσουν το προϊόν, την ιδέα, την συνεργασία. Αυτό το εισαγωγικό μάθημα σχεδιάστηκε για να προσφέρει μια σφαιρική και κατανοητή ματιά σε αυτά τα ζητήματα. Γεφυρώνει τις τεχνολογίες εχμής, όπως το AI και τα wearables με τη ρυθμιστική συμμόρφωση και είναι σχεδιασμένο χωρίς να απαιτεί τεχνικό υπόβαθρο. Προσφέρει τα απαραίτητα εργαλεία και λειτουργεί ως πρακτικό σημείο εκκίνησης, παρουσιάζοντας πώς οι τεχνολογίες εχμής συναντούν τις πραγματικές ανάγκες στην αγορά και τις νομοθεσίες της Ευρώπης. Οι συμμετέχοντες θα μπορέσουν στο τέλος του μαθήματος να κατανοήσουν τις βασικές προκλήσεις και ευκαιρίες, να αναγνωρίσουν το ρόλο των τεχνολογιών όπως την τεχνητή νοημοσύνη, το Internet of Medical Things, blockchain, εικονική και επαυξημένη πραγματικότητα και τηλεατρική και τηλεπαρακολούθηση, να εξηγούν τη σημασία της διαλειτουργικότητας και των τεχνικών και οργανωτικών της απαιτήσεων, να κατανοούν βασικά αριθμιστικά πλαίσια, να εφαρμόζουν αρχές προστασίας δεδομένων και ανωνυμοποίησης για ασφαλή ηθική χρήση της τεχνητής νοημοσύνης, να γνωρίσουν τη διαδρομή ανάπτυξης και χρηματοδότησης μιας νεοφυούς εταιρείας και να κατανοήσουν τη διαδικασία των πιστοποιήσεων καθώς και τις απαραίτητες εγκρίσεις που χρειάζονται τα ιατροτεχνολογικά προϊόντα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, καθώς και να συνδέσουν την καινοτομία με την πρακτική εφαρμογή μέσα από διάφορες μελέτες περίπτωσης που παρουσιάζονται μέσα στο μάθημα. Το μάθημα είναι ανοιχτό για όλους, όπως είπα και πριν, επαγγελματίες υγείας, startups, επιχειρήσεις, ερευνητές, ακαδημαϊκούς φορείς, επενδυτές, φορείς υποστήριξη συστημάτων καινοτομίας, φορείς χάραξης πολιτικής, ρυθμιστικές αρχές, και όσους θέλουν να αποκτήσουν βασική γνώση και πρακτική κατανόηση της καινοτομίας στην ψηφιακή υγεία. Είναι ένα μάθημα το οποίο έχει 5 διακριτές ενότητες. Η εισαγωγή στην καινοτομία, στην ψηφιακή υγεία και στην ευεξία είναι η πρώτη. Αναδυόμενες τεχνολογίες στην ψηφιακή υγεία. Ρυθμιστικά πλαίσια, προστασία δεδομένων και ασφάλεια. Ρυθμιστικά πλαίσια πιστοποίησης MDR, χρηματοδότηση της καινοτομίας στην ψηφιακή υγεία και μέσα στο μάθημα θα βρείτε ενημερωτικό υλικό αλλά και παρουσιάσεις από μια σειρά από ειδικούς στον τομέα της ψηφιακής υγείας, στελέχη με εμπειρία στην καινοτομία και στην έρευνα και τη συμβολή τους με διαφορετικές οπτικές από το ευρωπαϊκό σύστημα, με βάση δηλαδή και όλους τους εταίρους που υπάρχουν.
Εδώ βλέπουμε την πλατφόρμα και το URL της πλατφόρμας, όπου μπορείτε να βρείτε το μάθημα, uniteddigihealth.eu, το οποίο το βρίσκετε και γράψετε απλά και Unite EU Project. Αυτό σας παραπέμπει σε ένα κείμενο, αν επιλέξετε το συγκεκριμένο μάθημα, σε ένα κείμενο όπου θα βρείτε link στην πλατφόρμα, όπου έχει πολλά διαδικτυακά μαθήματα, και εκεί επιλέγετε το μάθημα που θέλετε. Είναι καταχωρημένα με αλφαβητική σειρά. Και το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι μία εγγραφή, δωρεάν εγγραφή. Με τον τρόπο αυτό μπορεί το μάθημα να παρακολουθεί προσωποποιημένα την πορεία που έχετε μέσα στο μάθημα, διότι σε κάθε ενότητα μπορείτε να δηλώσετε ότι την έχετε ολοκληρώσει και να κάνετε και ένα μικρό quiz και μπορεί να δείτε την πρόοδο μέσα σε βάθος χρόνου για το μάθημα το συγκεκριμένο. Εδώ βλέπετε την πλατφόρμα, θα ζητήσει το όνομά σας και ένα κωδικό για να μπορέσετε να μπαίνετε. Και εδώ είναι η πρώτη ιστοσελίδα που κάνετε εγγραφή του μαθήματος. Έχει 5 modules όπως σας είπα πριν, είναι 28 μαθήματα και μπορείτε να πάρετε και ένα certificate στο τέλος παρακολούθησης του μαθήματος. Περίπου να υπολογίσετε γύρω στις 8 ώρες αν θέλετε να κοιτάξετε αναλυτικά όλη την πληροφορία μέσα σε κάθε module, καθώς και να ακούσετε και τα βίντεο που έχουν μέσα στις αναλυτικές περιγραφές των ενωτήτων. Λίγα λόγια για τις διαφορετικές ενότητες. Το μάθημα ξεκινάει με μια σύντομη εισαγωγή στην έννοια της ψηφιακής υγείας και στον τρόπο με τον οποίο αυτή αλλάζει τη φροντίδα υγείας σήμερα. Στόχος αυτής της ενότητας είναι να δώσει στους συμμετέχοντες μια καθαρή και εμπνευσμένη εικόνα για το τι σημαίνει ψηφιακή υγεία σήμερα και γιατί αποτελεί βασικό πυλώνα για το μέλλον της φροντίδας. Ξεκινά από τις μεγάλες προκλήσεις που αντιμετωπίζουν τα σύγχρονα συστήματα υγείας, όπως η γύρανση του πληθυσμού, η αύξηση των χρόνιων νοσημάτων και η ανάγκη για πιο προσβάσιμες και αποτελεσματικές υπηρεσίες. Και στη συνέχεια παρουσιάζει βασικούς ορισμούς της ψηφιακής υγείας από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και προχωρά στην ανάλυση της μετάβασης από την παραδοσιακή φροντίδα και το e-health στη σύγχρονη, συνδεδεμένη και ανθρωποκεντρική ψηφιακή υγεία. Δίνεται ιδιαίτερη έμφαση στο ρόλο των δεδομένων που αποτελούν τη βάση για πιο γρήγορες αποφάσεις, καλύτερες θεραπείες και πιο εξατομικευμένη φροντίδα. Και τέλος, το μάθημα παρουσιάζει βασικά εργαλεία και τεχνολογίες της ψηφιακής υγείας, όπως τη λειτρική, τον ηλεκτρονικό φάκελο ασθενών, φορητές συσκευές, wearables, την τεχνητή νοημοσύνη, το Internet of Things και το νόημα του λεγόμενου Big Data, καθώς και πρακτικά παραδείγματα εφαρμογής. Εδώ βλέπουμε μία πρώτη παρουσίαση της ιστορικής διάστασης της ψηφιακής υγείας, πώς μεταμορφώνει τον τρόπο με τον οποίο ενεργούμε για τις ανάγκες υγείας. Με την πάροδο του χρόνου αντιμετωπίζουμε την υγεία από reactive health, δηλαδή αντιδραστική υγειονομική περίθαλψη, ως το κύριο μοντέλο που οδηγεί σε καθυστερημένες διαγνώσεις, συνοστισμό, υψηλό κόστος, ειδικά για χρόνιες ασθένειες, προς ένα μοντέλο της προληπτικής υγειονομικής περίθαλψης, όπου η τεχνολογία και τα δεδομένα χρησιμοποιούνται για πρόβλεψη, πρόληψη και παρακολούθηση των κινδύνων για την υγεία. Εδώ το μάθημα αντιπαραθέτει πώς είναι το care as usual, δηλαδή η συνηθισμένη φροντίδα υγείας, και πώς είναι τώρα η παροχή φροντίδας υγείας με βάση τις νέες τεχνολογίες, αλλά και πώς θα θέλαμε να ήταν, γιατί κάποια από όλα αυτά τα πράγματα, όπως γνωρίζετε, δεν έχουν πλήρως εφαρμοστεί. Δίνει και μικρά παραδείγματα συγκεκριμένα από τα πιο απλά, για να κατανοήσουμε, ας πούμε, για ποιο λόγο το smartwatch μπορεί να βοηθήσει σε όλο αυτό. Ειδοποιεί ένα χρήστη, για παράδειγμα, για τους ακανόνιστους καρδιακούς ρυθμούς και προκαλεί έγκαιρη παρέμβαση, δηλαδή αν απευθυνθούμε στο κατάλληλο επαγγελματία υγείας,
μπορούμε γρήγορα να πιάσουμε κάτι το οποίο θα μπορούσαμε να έχουμε βρει μόνο εκ του αποτελέσματος αργότερα. Δίνει και μια ιστορική αναδρομή για την εξέλιξη της ψηφιακής υγείας, δηλαδή μέσα από βασικά ορόσημα από τα πρώιμα συστήματα του e-health. Κάποιοι από εμάς τα γνωρίζουμε από την αρχή αυτής της επιστήμης, γύρω στο 2000 και εγώ θα έλεγα και πιο πριν, ως τη σημερινή φροντίδα με τη τεχνητή νοημοσύνη και προς ένα μέλλον που διαμορφώνεται από τις προγνωστικές και τεχνολογίες εικονικής πραγματικότητας. Βλέπουμε ποιο είναι το μέλλον και ελπίζω να το συναντήσουμε γρήγορα. Βέβαια, εκτός από αυτό, όπως σας είπα, αντιμετωπίζει και τις προκλήσεις. Το μάθημα περνά σε μια πολύ ενδιαφέρουσα διάσταση, την λεγόμενη σχέση της τεχνολογίας με την ευημερία μας, την ψηφιακή ευημερία. Περιγράφει τον αντίκτυπο των ψηφιακών εργαλείων και υπηρεσιών στην ψυχική και τη σωματική, αλλά και τη συναισθηματική μας υγεία. Και βλέπουμε ότι εφαρμογές όπως η τηλεθεραπεία, η ψηφιακή οδηγή υγείας μπορούν να μας βοηθήσουν να έχουμε καλύτερη πρόσβαση και υποστήριξη και να υιοθετήσουμε πιο υγιεινές συνήθειες. Απ' την άλλη όμως υπάρχουν προκλήσεις όπως ψηφιακή κόπωση, συνεχείς ειδοποιήσεις, υπερβολική χρήση οθονών, κοινωνική σύγκριση, αλλά και τις επιπτώσεις στον ύπνο μας, τη στάση του σώματος, το άγχος, τη συναισθηματική ισορροπία. Είναι λοιπόν σημαντικό όποιος θέλει να έχει μια σφαιρική άποψη για όλα αυτά, να μπορεί να δει και τις προκλήσεις. Μέσα από αυτή την ενότητα θα κατανοήσουν οι συμμετέχοντες ότι η τεχνολογία δεν είναι ούτε καλή ούτε κακή, αλλά έχει να κάνει με το πώς χρησιμοποιείται καθημερινά για την ενίσχυση ή αντίστοιχα για να μας επιβαρύνει στο θέμα της υγείας και της ποιότητας ζωής μας. Στο τέλος κάθε ενότητας έχει ένα κομμάτι που λέει να θυμάστε. Εδώ βλέπετε ότι το έχω μεταφράσει με Google Translate. Δεν είναι και η καλύτερη μετάφραση, όμως αν κάποιος θέλει πολύ γρήγορα να διαβάσει το κείμενο στα ελληνικά μέσα στο μάθημα, γιατί το μάθημα είναι στα αγγλικά, με αυτόν τον τρόπο μεταφράζει όλες τις κύριες οθόνες και μπορούμε να δούμε κατευθείαν τι μας λέει στα ελληνικά. Με αυτόν τον τρόπο, με μία πολύ σύντομη καταγραφή, μπορούμε να δούμε τι έχει αναλυθεί σε όλη την προηγούμενη ενότητα του μαθήματος. Στην ενότητα 1 υπάρχουν επίσης βασικοί οδηγοί και προκλήσεις στην καινοτομία. Κοιτάει πάρα πολύ το θέμα της αλλαγής. Τι οδηγεί και τι καθυστερεί την αλλαγή. Είναι κρίσιμο αυτό το ερώτημα, γιατί είναι πολύ σημαντικό να δούμε από τη στιγμή που οι άνθρωποι ζουν περισσότερο και χρειαζόμαστε όσο ποτέ την ψηφιακή υγεία, γιατί τα συστήματα υγείας δεν εξελίσσονται με τον ίδιο ρυθμό. Σε όλη την Ευρώπη τα νοσοκομεία πιέζονται και μέσα σε αυτό το περιβάλλον η καινοτομία δεν είναι απλώς μια σύγχρονη έννοια, είναι ένας ουσιαστικός τρόπος να στηριχθεί το μέλλον της φροντίδας. Το μάθημα παρουσιάζει τους βασικούς παράγοντες που οδηγούν στην αλλαγή στην υγεία, αλλά και τα εμπόδια, και στόχος είναι να βοηθήσει τους συμμετέχοντες να κατανοήσουν και γιατί είναι η καινοτομία απαραίτητη, αλλά και πώς μπορεί αυτό να εφαρμοστεί στην πράξη. Εδώ βλέπετε κάποιες από τις προκλήσεις που παρουσιάζει το μάθημα. Επίσης έχει και διάφορα βίντεο που μπορείτε να ακούσετε. Είναι σχετικά σύντομα. Το πιο μεγάλο βίντεο είναι γύρω στα 6 λεπτά και είναι πολύ κατατοπιστικά. Υπάρχει μεγάλη κουβέντα επίσης για την πολιτική και τη χρηματοδότηση, διότι είναι πολύ σημαντικοί παράγοντες για να ενισχυθεί η εφαρμογή της ψηφιακής υγείας σε κάθε χώρα. Δεν προχωράει από μόνη της, χρειάζεται στρατηγική, χρηματοδότηση, συνεργασία, και η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει πάρει πολλά μέτρα προς αυτή την κατεύθυνση, μέσα από προγράμματα όπως το EU for Health ή το Horizon Europe ή το EHDS, τον Ευρωπαϊκό Χώρο Δεδομένων Υγείας. Και αυτά τα προγράμματα ενισχύουν και τις επενδύσεις σε ψηφιακή υγεία, σε έρευνα και νέες τεχνολογίες, αλλά και την ασφαλή ανταλλαγή δεδομένων σε επίπεδο κρατών μελών. Και στόχος είναι να γίνουν πιο ανθεκτικά, πιο καινοτόμα και καλύτερα τα ευρωπαϊκά συστήματα υγείας.
Υπάρχουν συγκεκριμένα παραδείγματα με βάση εμπειρία από άλλες χώρες. Βλέπουμε εδώ τις εθνικές στρατηγικές, μια σύντομη παρουσίαση των εθνικών στρατηγικών από διάφορες χώρες, όπου βλέπουμε πώς τις έχουν εφαρμόσει στην πράξη. Στην Εστονία έχουν εθνικό ψηφιακό φάκελο υγείας, στην Ισπανία παρουσιάζουν την υποστήριξη της ακτινολογίας με τεχνητή νοημοσύνη, στη Γερμανία παρουσιάζουν την απομακρυσμένη παρακολούθηση ασθενών και στην Ολλανδία την ψηφιακή υποστήριξη της ψηφιακής υγείας. Κάθε παράδειγμα δείχνει μια ανάγκη, ένα εμπόδιο που έπρεπε να ξεπεραστεί και ένα θετικό αποτέλεσμα για τους ασθενείς και τους επαγγελματίες υγείας, αλλά και συνολικά για το σύστημα. Και ο στόχος μέσα από αυτή τη διαδικασία είναι να δούμε πώς η καινοτομία μπορεί να μετατραπεί σε πραγματική αλλαγή. Επίσης, βλέπουμε ποιες τεχνολογίες οδηγούν την αλλαγή, αλλά και μπορούν να επιταχύνουν αυτόν τον ρυθμό, όπως προηγμένα διαγνωστικά έως την εικονική φροντίδα και την διαχείριση της καθημερινότητας και της εμπειρίας στην αυτοφροντίδα. Ένα μεγάλο θέμα σε όλο αυτό φυσικά είναι το κομμάτι του ανθρώπινου παράγοντα. Είναι καλό να έχουμε τεχνολογίες εχμής, να έχουμε πολιτική υποστήριξη, όμως η αλλαγή στην πράξη προχωρά συχνά αργά, γιατί δεν εξαρτάται μόνο από εργαλεία και καινοτομία, αλλά και από τους ανθρώπους. Έχουμε μία τάση να λέμε ότι οι επαγγελματίες υγείας δεν χρησιμοποιούν ψηφιακή υγεία. Η αλήθεια είναι ότι μπορεί να νιώθουν κόπωση, αντιμετωπίζουν συνεχείς αλλαγές, να υπάρχουν κενά σε ψηφιακές δεξιότητες, επίσης να υπάρχει έλλειψη εμπιστοσύνης προς τα ψηφιακά εργαλεία, αλλά και ηθικές και ψυχολογικές ανησυχίες. Συχνά ακούμε ότι δεν θέλουν την καινοτομία, όμως στην πράξη τα πράγματα είναι διαφορετικά. Οι επαγγελματίες υγείας συνήθως είναι ανοιχτοί στην καινοτομία. Σίγουρα δεν αντικαθιστά η τεχνολογία τον άνθρωπο, αλλά ταυτόχρονα θα πρέπει να είναι τεχνολογία η οποία υποστηρίζει την εργασία. Επίσης, πολλοί ασθενείς αντιμετωπίζουν εμπόδια πρόσβασης. Οπότε η πραγματικότητα είναι ότι ενώ λέμε ότι η τεχνολογία θα αντικαταστήσει τους φροντιστές, στην πραγματικότητα θα τους υποστηρίξει. Επίσης, πολλοί ασθενείς δεν έχουν αυτή τη στιγμή πρόσβαση σε ψηφιακά εργαλεία, οπότε δεν μπορούμε να μεταβούμε σε μια διαδικασία τηλεπαρακολούθησης, για παράδειγμα. Όλοι αυτοί είναι παράγοντες που επηρεάζουν την αλλαγή. Υπάρχει όμως και ένα τεράστιο κομμάτι, το οποίο μένει ανεκμετάλλευτο αυτή τη στιγμή, και αυτό αφορά τα δεδομένα στην ψηφιακή υγεία. Τα δεδομένα αποτελούν τη βάση για τη βελτίωση της θεραπείας και επίσης μπορούν να βοηθήσουν και στον καλύτερο προϋπολογισμό και στη λήψη πιο σωστών αποφάσεων. Παρ' όλα αυτά, ένα μεγάλο ποσοστό μένει ανεκμετάλλευτο, ειδικά μέσα στα νοσοκομεία, που έχουν σε αρκετά μεγάλο βαθμό ψηφιακά εργαλεία, όμως δεν μπορούν να αξιοποιήσουν στην πραγματικότητα τα δεδομένα όλα αυτά που έχουν συλλέξει. Οπότε η πρόκληση δεν είναι μόνο να τα συλλέγουμε, αλλά πρέπει να δούμε και πώς μπορούμε να τα αξιοποιούμε και να τα χρησιμοποιούμε. Το μάθημα επεκτείνεται. Εδώ σας δίνω μόνο κάποιες βασικές πληροφορίες. Σε κάθε μία από αυτές τις ενότητες που σας παρουσιάζω υπάρχει πολύ μεγάλη ανάλυση και πολύ μεγάλο υλικό, όπως για παράδειγμα μελέτες περίπτωσης για το τι συμβαίνει σε όλη την Ευρώπη, για το ψηφιακό χάσμα που υπάρχει, την άνηση πρόσβαση. Επίσης, μεγάλο κομμάτι είναι η ρυθμιστική αβεβαιότητα και η αβεβαιότητα αποζημίωσης, που αυτή τη στιγμή κρατάει πίσω την εφαρμογή της ψηφιακής υγείας στο ευρύτερο περιβάλλον. Και επίσης και το κομμάτι της κλινικής επικύρωσης των ψηφιακών αυτών εργαλείων, γιατί πολλές φορές οι άνθρωποι που τα αναπτύσσουν δεν έχουν απαραίτητα και την αντίστοιχη πρόσβαση στο πεδίο το κλινικό. Κενά καινοτομίας λοιπόν υπάρχουν αρκετά, και η ενότητα κλείνει με πρακτικές ασκήσεις κατανόησης και quiz.
Στην επόμενη ενότητα συζητάμε για τις αναδυόμενες τεχνολογίες στην ψηφιακή υγεία. Μπαίνει πλέον πολύ πιο βαθιά, εξετάζοντας συγκεκριμένα ποιες είναι οι τεχνολογίες αυτές που διαμορφώνουν το μέλλον. Είδαμε ότι στην ενότητα 1 παρουσιάστηκε μια ισχυρή και βασική κατανόηση για την ψηφιακή υγεία και την ευημερία και τις σημαντικές προκλήσεις. Και εδώ παρουσιάζονται πλέον η τεχνητή νοημοσύνη, το διαδίκτυο των ιατρικών πραγμάτων, η τηλεατρική, η επαυξημένη πραγματικότητα, και δεν ορίζουν μόνο την καινοτομία αυτά τα εργαλεία, αλλά και τα ερωτήματα που έρχονται με την εφαρμογή αυτών των τεχνολογιών, οδηγώντας όμως και στο κομμάτι της επικοινωνίας, αλλά και της έννοιας της διαλειτουργικότητας, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική και η οποία είναι ένα κομμάτι που ακόμα και σε αυτόν τον τομέα παραμένει αποσπασματική. Βλέπετε εδώ μια σύντομη περιγραφή για το πώς εξηγεί τι είναι τεχνητή νοημοσύνη και τη διαφοροποίηση ως προς το τι είναι η μηχανική μάθηση, αλλά και η βαθιά μάθηση. Τι σημαίνει, ποια είναι η διαφοροποίηση μεταξύ αυτών των ενιών. Αυτό το μάθημα είναι πολύ ενδιαφέρον στο να δείχνει αυτή τη διαφοροποίηση των ενιών και έχει και γλώσσαρι σε κάθε ενότητα, όπου μπορούν οι συμμετέχοντες να δουν συγκεκριμένους ορισμούς για τις διάφορες έννοιες που έχει το κάθε μάθημα. Και όταν παρουσιάζει τις τεχνολογίες αυτές, δείχνει συγκεκριμένα παραδείγματα από νοσοκομεία, από σχεδιασμό θεραπείων. Επίσης παρουσιάζει τον τρόπο που εκπαιδεύονται οι αλγόριθμοι, γιατί χρειαζόμαστε μεγάλα σύνολα δεδομένων και πώς μπορούν αυτά να αξιοποιηθούν. Και σε αυτή την ενότητα εστιάζει αρκετά και στα ηθικά ζητήματα που υπάρχουν στο πώς η τεχνητή νοημοσύνη θα διαμορφώσει το μέλλον της υγείας. Εκτός από τη τεχνητή νοημοσύνη, βλέπει το οικοσύστημα των ψηφιακών τεχνολογιών ευρύτερα και πώς συνδέονται όλες αυτές στην καθημερινότητά μας, είτε αυτό είναι οι έξυπνες συσκευές μας, είτε είναι οι έξυπνες συσκευές ιατρικές, είτε είναι πράγματα τα οποία φοράμε στο σώμα μας, και πώς όλο αυτό παράγει ένα τεράστιο όγκο δεδομένων, που αυτή τη στιγμή θα έλεγα εγώ ότι είναι ο χρυσός που καλείται η Ευρώπη να αξιοποιήσει. Το μάθημα πάλι πηγαίνει αναλυτικά σε καθένα από αυτά. Για να σας δώσω εδώ ένα παράδειγμα, βλέπουμε ότι συγκεκριμένα για το Internet of Medical Things παρουσιάζει πώς γίνεται απομακρυσμένη παρακολούθηση των ασθενών, πώς γίνεται η καθημερινή υποστήριξη στη ζωή των ασθενών, και επίσης ότι δεν είναι μόνο μια τεχνολογική ιδέα, αλλά συγκεκριμένες μελέτες περίπτωσης στη Σκωτία, Ολλανδία, Δανία, Ιταλία και Ρουμανία. Προχωράει σε πιο συγκεκριμένα παραδείγματα, όπως συνεχής παρακολούθηση και τα ωφέλη που έχουν οι συσκευές αυτές, όπως παρακολούθηση σε πραγματικό χρόνο, συμμετοχή και ενδυνάμωση των ασθενών, ανίχνευση και προληπτική φροντίδα. Επίσης, πρόσβαση σε φροντίδα από απόσταση και σε αγροτικές περιοχές, που εδώ, όπως είδαμε, είναι πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι. Αλλά και τις προκλήσεις που μπορεί να είναι ότι πόσο δύσκολο είναι να ενοποιήσουμε ουσιαστικά όλον αυτό τον τεράστιο όγκο δεδομένων για να μπορέσουμε να τον αξιοποιήσουμε. Κίνδυνοι που υπάρχουν στην ιδιωτικότητα και την ασφάλεια των δεδομένων αυτών. Περιορισμένη πρόσβαση σε περιβάλλοντα όπου υπάρχουν λίγοι πόροι. Είτε είναι αυτό μεμονωμένοι πολίτες, είτε είναι ολόκληρα συστήματα υγείας χωρών, είτε είναι συγκεκριμένες περιοχές μέσα σε μια χώρα. Επίσης και την κόπωση από τις ειδοποιήσεις και τελικά την εγκατάλειψη κάποιων εργαλείων από τους χρήστες. Ίσως αυτό το έχετε και σαν εμπειρία και στην καθημερινότητά σας. Μερικές φορές εγώ απλά κλείνω όλες τις ειδοποιήσεις. Γενικότερα, το όλο μάθημα είναι εστιασμένο στην ευρωπαϊκή διάσταση του προβλήματος.
και εξετάζει θέματα όπως ο διασυνοριακός κατακαιρματισμός των δεδομένων, επίσης η πολυπλοκότητα της συμμόρφωσης των κανονισμών όπως το GDPR, επίσης την απομόνωση των εθνικών συστημάτων που δυσχεραίνει έτσι μια ενοποίηση όλων των διαφορετικών τεχνολογιών μεταξύ τους και των ωφελών που θα μπορούσαν να προσφέρουν, και επίσης και τα τεχνικά εμπόδια. Εδώ βλέπουμε κάποια από τα θέματα. Αν πατήσετε κάποιο από αυτό το κουμπί θα μπείτε αντίστοιχα στην ανάλυση αυτών των πραγμάτων, και συνεχίζει με μία ανάλυση για το ρυθμιστικό, συνεχίζει με μία ανάλυση. Στο 2 παρουσιάζει επίσης τις τεχνολογίες του blockchain και αναλύει πώς αυτό μπορεί να βοηθήσει την Ευρώπη να προχωρήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Και όπως σας είπα, την αυξανόμενη ανάγκη για την κινητικότητα των ασθενών στις 27 χώρες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, το οποίο είναι ένα πράγμα το οποίο το ακούμε σαν κάτι που θέλουμε να γίνει τώρα, αλλά δεν ξέρω κατά πόσον αυτό θα το δούμε ήδη να γίνεται στο άμεσο μέλλον. Στο επόμενο module απαντά ακριβώς αυτό. Πώς δηλαδή μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι οι τεχνολογίες χρησιμοποιούνται με ασφάλεια και με ηθική. Εξετάζει τους κανονισμούς του GDPR και του HIPAA. Προσφέρει στους συμμετέχοντες την ευκαιρία να διαχειρίζονται υπεύθυνα τα δεδομένα υγείας σύμφωνα με τα νομικά πρότυπα. Να δούνε πώς μπορούν να αντιμετωπιστούν αυτές σε πρακτικό και στρατηγικό επίπεδο για την ανωνυμοποίηση των δεδομένων και την προετοιμασία των συστημάτων για αυτά τα κανονιστικά πλαίσια. Εδώ βλέπετε το τίτλο της ενότητας 3. Αναλύει θέματα για την κυβερνοασφάλεια και πόσο σημαντική είναι στον τομέα της ψηφιακής υγείας, και ξεκινάει και μπαίνει σε πιο σύνθετα πλέον και κρίσιμα ζητήματα. Πώς όλο αυτό το ρυθμιστικό πλαίσιο επηρεάζει την ανάπτυξη ενός προϊόντος στην ψηφιακή υγεία, πώς μπορούμε να τα κατανοήσουμε όλα αυτά για να μπορέσουμε να μπούμε σαν επιχειρήσεις στην αγορά, και ξεκινάει από τα προσωπικά και ευαίσθητα δεδομένα, αλλά και την διερεύνηση των τρόπων πρόσβασης σε δεδομένα, προκειμένου να αναπτυχθούν λύσεις τεχνητής νοημοσύνης. Αναλύει την σημασία της συμμόρφωσης, η οποία θα πρέπει να γίνεται σωστά, και όταν γίνει σωστά μπορεί να βοηθήσει την επιχειρηματική ανάπτυξη, αλλά και να αναπτύξει και την εμπιστοσύνη των ενδιαφερόμενων μερών για τη χρήση αυτών των προϊόντων. Επίσης, αναλύει πολύ πιο βαθιά τι σημαίνει το να μην υπάρχει συμμόρφωση προς αυτούς τους κανονισμούς, τους νομικούς κινδύνους, τις καθυστερήσεις σε συνεργασία, μειωμένη εμπιστοσύνη και σε επενδυτές, όταν θέλουμε να φέρουμε ένα τέτοιο προϊόν στην αγορά, αλλά και τη δυσκολία πρόσβασης που μπορεί να έχουν οι φορείς σε συγκεκριμένες κρίσιμες αγορές με πολύ συγκεκριμένα ρυθμιστικά πλαίσια. Άρα η ασφάλεια και η συμμόρφωση δεν είναι απαραίτητα είναι εμπόδιο, όμως χρειάζεται πολύ συγκεκριμένη γνώση για να μπορέσει να είναι ένα βασικό θεμέλιο αυτό στην καινοτομία. Θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε και με τους ειδικούς αργότερα, και για το κομμάτι των δεδομένων και για το κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης, αλλά και για το κομμάτι των ρυθμιστικών πλαισίων. Δεν θα μπω πολύ αναλυτικά στα υπόλοιπα modules. Εδώ θα σας δείξω απλά λίγο επιφανειακά πώς αναλύει, ας το πούμε, τι επίπεδο πρόσβαση στην αγορά θέλει να έχει μια startup με ένα προϊόν, και δείχνει, ας πούμε, ανάλογα με
σε τι κοινό αναφέρεται το κάθε προϊόν, τι κίνδυνοι υπάρχουν. Και επίσης, πώς μπορούμε να πάμε από τη λύση προς ένα έτοιμο προϊόν, σιγά σιγά αποκτώντας μια ισχυρή νομική βάση, μια ξεκάθαρη στρατηγική στα δεδομένα μας και πώς μπορούμε καλύτερα να προετοιμαστούμε και να τεκμηριώσουμε όλο αυτό το πλαίσιο, ώστε να έχουμε ανθεκτικότητα και να αναπτύξουμε το προϊόν μας χωρίς περιττά εμπόδια. Αυτό όλο βοηθάει και στην πρώτη κλινική συνεργασία, σε μία συνάντηση με επενδυτές, επίσης σε έναν κανονιστικό έλεγχο. Είναι δηλαδή πάρα πολύ κατατοπιστικές αυτές οι ενότητες προς αυτήν την κατεύθυνση. Και στο επόμενο μόντουλ αναλύει πιο συγκεκριμένα το γενικό κανονιστικό πλαίσιο στην πρακτική διαδρομή που απαιτείται για να φτάσει πλέον η ιατροτεχνολογική συσκευή στην αγορά, με την ανάλυση του MDR και τη δημιουργία συστήματος διαχείρισης ποιότητας, τον σχεδιασμό της κανονιστικής στρατηγικής, έως τη δημιουργία κλινικών δεδομένων και τη συνεργασία με οργανισμούς υγείας. Θα έχουμε δηλαδή στην επόμενη ενότητα μια πιο σαφή πρακτική εικόνα του τρόπου των κανονιστικών απαιτήσεων. Βλέπετε λίγο εδώ τις ενότητες της ενότητας εργασίας 4, τις υποενότητες, από τη ρύθμιση, κατανόηση του ρυθμιστικού πλαισίου, κατανόηση της διαδικασίας πιστοποίησης, από τη ρύθμιση στην πράξη, διαχείριση του κύκλου ζωής των ιατροτεχνολογικών προϊόντων και τη συμμόρφωση ως προς την τεχνητή νοημοσύνη, συμμόρφωση, προκλήσεις και καλές πρακτικές. Διάφοροι ειδικοί έχουν συγκεκριμένα βίντεο, όπως αυτό που αναλύει το νομικό πλαίσιο αλλά και τα στάνταρ που υπάρχουν για τη συμμόρφωση στο αντίστοιχο νομικό πλαίσιο. Και πλέον η ενότητα του μαθήματος 5 ανταποκρίνεται στο πολύ σημαντικό ερώτημα πώς μπορούμε να βρούμε χρηματοδοτήσεις ώστε να φέρουμε αυτή την καινοτομία στην ψηφιακή υγεία στην κλινική πράξη. Είδαμε στις προηγούμενες ενότητες πώς η συμμόρφωση, η πιστοποίηση, η σήμανση και τα συστήματα ποιότητας χτίζουν ασφάλεια και εμπιστοσύνη, και έτσι περνάμε στο πώς νεοφυείς επιχειρήσεις μπορούν να εξασφαλίσουν χρηματοδοτήσεις, να προσεγγίσουν επενδυτές και να δώσουν περισσότερη αξία στη λύση τους. Γενικά στο μάθημα οι συμμετέχοντες έχουν πλέον διανύσει μια συνολική διαδρομή στον κόσμο της ψηφιακής υγείας και της καινοτομίας. Ξεκινήσαμε, όπως είδαμε, από βασικές έννοιες και προκλήσεις και ανάλυση τεχνολογιών όπως η τεχνητή νοημοσύνη, το Internet of Medical Things, το blockchain, τηλεατρική, τηλεπαρακολούθηση, αλλά και το VR και το Augmented Reality. Είδαμε ότι η καινοτομία πρέπει να προχωρήσει μόνο με υπευθυνότητα. Αναλύσαμε κρίσιμα ζητήματα όπως η προστασία δεδομένων, το GDPR, το AI Act, τα πρότυπα ποιότητας, το MDR και τη σήμανση CE. Και τέλος, το μάθημα ανέδειξε τη χρηματοοικονομική πλευρά της καινοτομίας, δείχνοντας ποιος μια ιδέα μπορεί να εξελιχθεί σε βιώσιμη, επεκτάσιμη λύση, με τη σωστή στρατηγική, τη σωστή χρηματοδότηση και τη σωστή επικοινωνία της αξίας της. Το βασικό μήνυμα αυτού του μαθήματος είναι ότι η ψηφιακή υγεία δεν αφορά μόνο τη τεχνολογία. Αφορά έναν ολοκληρωμένο υπεύθυνο σχεδιασμό, συνεργασία, συμμόρφωση, αλλά και έμφαση στη βιωσιμότητα, ώστε η δημιουργία λύσεων να είναι ουσιαστική και να έχει πραγματικό αντίκτυπο στην υγειονομική φροντίδα και στο τέλος στην υγεία και στην ευεξία όλων εμάς ως πολίτες. Με αυτό θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας. Εδώ μπορείτε να βρείτε συγκεκριμένη πρόσβαση στα social media του έργου Unite
Digital Health.